Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο Carlitos Way Double Daily Shots, πρόβλεψη για 25 Σεπτεμβρίου 2023. Καταρχήν, ένα τεράστιο μπράβο στο επικοινωνιακό επιτελείο του Στέφανου Κασελάκη, που ξαφνικά σε ένα μήνα από άγνωστο στο ελληνικό κοινό τον έκανε superstar. Η μέρα είναι κάπως περίεργη και είναι κάπως περίεργη γιατί σε πρώτη φάση πρέπει να δώσουμε πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, πάρα πολύ μεγάλη έμφαση σε ζητήματα που έχουν να κάνουν με το σώμα μας. Πρέπει κατά τη διάρκεια της ημέρας αυτής να μάθουμε να ακούμε το σώμα μας και να μην υπερβάλλουμε αυτόν όταν νιώθουμε ότι το σώμα μας δεν θα μπορέσει να ανταπεξέλθει. Είναι μια μέρα η οποία θα πρέπει να λάβετε λίγο τα μέτρα σας, γιατί μπορεί να υπάρχει κίνηση, να καθυστερήσετε, κάποια ραντεβού να ψιλοανατραπούν και αυτό ίσως ενδεχομένως να σας δημιουργήσει έναν εκνευρισμό. Επιπρόσθετα, λόγω του ότι ο Ερμής ισούται με τον Πλούτονα, είναι μια ημέρα για ανάπτυξη των ιδεών. Όμως θα πρέπει να γίνει κατανοητό ότι είναι μια ημέρα η οποία θα ακούσουμε απειλητικά και καταστροφικά μηνύματα, εκβιασμούς, γενικά μια προσπάθεια χειραγώγησης είτε με το καλό είτε με το άσχημο τρόπο. Επίσης είναι μια μέρα όπου έχει ξαφνικά γεγονότα βίας, έχει η προσέγγιση ερωτική, μην περιμένετε να είναι με λουλούδια και όμορφα μηνύματα, θα είναι λίγο πιο άμεση και ενδεχομένως πιο aggressive, οπότε προσέχουμε για να έχουμε η πορεία της ημέρας, όπως είπαμε, είναι κάπως περίεργη, θα λάβουμε τα μέτρα μας, θα προσπαθήσουμε να αποβάλουμε όσο γίνεται την τοξικότητα και κυρίως θα πρέπει να αντιληφθούμε ότι πολλά πράγματα στη ζωή μας δεν είναι τα αποτελέσματα που μας κάνουν να στεναχωρηθούμε, είναι αυτά που νομίζουν ότι θα έρθουν ως αποτελέσματα και μας στεναχωρούν, οπότε θέλει λίγο υπομονή. Τώρα η φράση της ημέρας ανήκει στο Φιόντορ Ντοστογεύσκι και λέει είναι καλύτερο να είσαι δυστυχισμένος και να γνωρίζεις το χειρότερο παρά να είσαι ευτυχισμένος στον παράδεισο των ηλιθιών. Αυτή είναι η πρόβλεψη. Καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνετε. Γεια σας.